Είμαστε εδώ στα γραφεία της CSC Χριστοδούλου με το Διευθύνων Σύμβουλο του οίκου Χρήστο Χριστοδούλου. Χρήστο, επέτειος 20 χρόνων λειτουργίας του γραφείου σας. Πείτε μας λίγο την απόφαση σύστασης του δικού σας γραφείου πριν από 20 χρόνια. Πώς προέκυψε? Όταν ξεκίνησα το 1997 την επαγγελματική μου σταδιοδρομία, πριν από 27 χρόνια, δεν είχα κατά νου τη δημιουργία δικού μου γραφείου, αφού ήμουν συνέτερος σε έναν πολύ καλό ελεκτικό οίκο, με παρουσία σε όλη την Κύπρο, με διεθνή αντιπροσώπευση, σε μια επαγγελματική οικογένεια που με κάλυπτε πλήρως, την οποία πάντοτε ακόμα μέχρι και σήμερα ευχαριστώ και ευγνωμονώ για όσα μου προσέφερε. Μόνο όταν οι συνθήκες εκεί άλλαξαν και δεν μπορούσαν να μου προσφέρουν την επιθυμητή ανάπτυξη που αναζητούσα, αποφάσισα να κάνω την κίνηση για δικό μου γραφείο μαζί με άλλα άτομα που με ακολούθησαν και με στήριξαν, τα οποία επίσης ευχαριστώ και ευγνωμονώ. Ήταν μια κίνηση υπό αντίξωες οικονομικά συνθήκες, αφού ξεκινήσαμε με 0 κεφάλαιο, αλλά με ένα συγκεκριμένο πελατολόγιο το οποίο μας ακολούθησε και μας στήριξε.